Καλημέρα! Λοιπόν, αφού έχω ετοιμάσει το πρωινό μου και τον καφέ μου, πάμε λίγο να τα πούμε. Όπως θα βλέπετε και η ανάλυση είναι πολύ διαφορετική αυτή τη φορά. Γι' αυτό γιατί σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα vlog, λίγο βαρετό βέβαια, αλλά ένα vlog από την κάμερά μου, την οποία την έχω εδώ και αρκετά χρόνια, γιατί είχα βλέψεις για φωτογράφους κάποια στιγμή και την είχα πάρει. Απλά δεν ασχολήθηκα ποτέ ούτε στο TikTok ούτε στο Instagram με τη φωτογραφική, γιατί μου έπαιρνε πολύ χρόνο στο να κάνω ένα απλό μικρό βίντεο, να το κάνω πόσες ώρες edit, να το περνάω από την κάμερα στο laptop, στο drive και γενικώς ένα μπέρδεμα. Οπότε δεν την πολύ ασχολήθηκα και λέω τώρα μιας που θα ξεκινήσω το TikTok στο YouTube, αν τη χρησιμοποιήσω. Οπότε θα δω πώς θα πάει αυτό το βίντεο και μπορεί να χρησιμοποιώ την κάμερα αυτή για τα βίντεο μου. Σε άλλα νέα. Αν με ακούτε κάπως, εγώ τις τελευταίες μέρες είμαι λίγο άρρωστη. Τώρα είμαι σε καραντίνα στο σπίτι γιατί είχα κολλήσει κορονοϊό. Τώρα είμαι στην περίπου πέμπτη με έκτη μέρα. Γενικώς δεν έχω κάτι, είμαι πολύ καλά. Αν δεν είχε γίνει εκείνη η μέρα που είχα 38 μεσοπυρητό, δεν θα είχα καταλάβει ότι είχα αρρωστήσει. Τις τελευταίες 3 μέρες είμαι τέλεια. Απολαμβάνω λίγο την ηρεμία στο σπίτι. Ηρεμία εννοώ ότι κάθομαι στο σπίτι. Κάθομαι το απόγευμα και πίνω καφέ μου. Δεν ξέρω, μου έχει λείψει πάρα πολύ η καραντίνα, όσο κακό και αν ακούγεται αυτό. Οπότε απολαμβάνω αυτές τις μέρες. Βέβαια, να πούμε στο σημείο ότι εγώ, επειδή έχω εξεταστική, διαβάζω κιόλας. Οπότε σήμερα γενικώς θα είναι μια μέρα αρκετού διαβάσματος, γιατί γράφω ένα δύσκολο μάθημα την Παρασκευή. Και θα σας πάρω μαζί μου, ας πούμε, λίγο στο διάβασμα και στο τι κάνω σε μια ημέρα απλά μες στο σπίτι. Που δεν υπάρχουν πολλές τέτοιες, απλά και μόνο επειδή είμαι στην καραντίνα. Πάω να συνεχίσω το καφεδάκι μου και τα λέμε μετά. Μόλις έπεσε το ρεύμα. Εντάξει, θα την ακόμα μέρα είναι καλό. Βασικά είναι 4 ώρα το απόγευμα και έχω ανάψει το κεράκι μου ξανά. Σκέφτομαι να διαβάσω λίγο ακόμα και σε λίγο να πάω να πάρω ένα καφέ απ' έξω. Έτσι λίγο για να ξεσκάσω, γιατί ήμουν όλη μέρα μες στο σπίτι. Μόλις ήρθε το ρεύμα και ξανά φύγε. Ναι, δεν ξέρω τι σημαίνει. Τέλος πάντων, αυτά τα λέμε μετά. Εμείς εδώ με τη μαμά φτιάχνουμε πίτσα, χειροποίητη. Απλά δεν είχαμε πολλά κασέρια και βάλαμε γαλοπούλα, φέτα, τι άλλο βάλαμε μαμά, ντοματίνια, ρίγανη, κέτσαπ, μουστάρδα και το κάναμε με ζυμάρι ολικής. Έχει φτάσει βράδυ και εγώ θα συνεχίσω το διαβασμά μου. Θα προσπαθήσω μετά, αν έχω χρόνο, να κάνω και το βίντεο, ώστε να μην το καθυστερήσω πάρα πολύ, γιατί τις επόμενες μέρες δεν ξέρω κατά πόσο θα προλάβω να το κάνω edit. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, γενικώς δεν θα ήταν ένα βίντεο με πολλά πράγματα που θα κάνω στη μέρα μου, ούτε με κάτι ιδιαίτερο. Ήταν μια απλή μέρα σε, ας το πούμε, μέρα καραντίνας, γιατί είχα COVID τις προηγούμενες μέρες. Τώρα είμαι τέλεια, δηλαδή μπορώ να βγω και έξω κανονικά. Αλλά είναι μια μέρα στην οποία ήμουν στο σπίτι, χωρίς να έχω κάνει τρελά πράγματα. Θα προσπαθώ να ανεβάζω αρκετά συχνά γενικώς, όσο προλαβαίνω να τα κάνω edit και να τα φιλμάρω. Πείτε μου εντυπώσεις πώς σας φάνηκε αυτό το βίντεο το οποίο τράβηξα με την κάμερα. Αν σας άρεσε περισσότερο, αν είναι καλύτερη ανάλυση, γράψτε μου στα σχόλια και περιμένω εντυπώσεις. Like και follow για όσους δεν έχουν κάνει και εγώ σας φιλώ και τα λέμε στο επόμενο.